Και όχι μόνο όταν πάει να διαμαρτυρηθεί, όταν δεν έχει ασθενοφόρο, δεν έχει γιατρό, θα πεθάνει σαν μην πω πώς. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με το ΕΚΑΒ, τι γίνεται με την κατάσταση στην υγεία, τι γίνεται με τα νοσοκομεία και πώς όλα αυτά συνδέονται. Να πούμε την καλησπέρα μας στο σημείο αυτό μέσω Skype στον κύριο Κωνσταντίνο Τσιτσιλικάκη, ο οποίος είναι εκπρόσωπος των εργαζομένων στο ΕΚΑΒ. Καλησπέρα κύριε Τσιτσιλικάκη. Καλησπέρα σε εσάς και σε όλους τους συμμετέχοντες. Ευχαριστούμε πολύ εκ μέρους της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Προσωπικού ΕΚΑΒ για την φιλοξενία. Ευχαριστούμε λίγο τον ήχο, αν μπορούμε να βελτιώσουμε για να ακούγεται καλύτερα ο κύριος Τσιτσιλικάκης. Και την καλησπέρα μας στον κύριο Παναγιώτη Παπα-Νικολάου, νευροχειρουργό στο Κρατικό της Νίκαιας και Γενικό Γραμματέα της Ομοσπονδίας των Ενώσεων των Νοσοκομιακών Γιατρών. Κύριε Παπα-Νικολάου, καλησπέρα, σας ευχαριστούμε. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στους τηλεθεατές. Θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Τσιτσιλικάκη, γιατί βρισκόμαστε και στη θερινή περίοδο, σε πολλές τουριστικές περιοχές τα προβλήματα υγείας, μετακίνησης είναι τεράστια, αλλά οι ελλείψεις είναι συγκλονιστικές. Θέλω να μας πείτε λοιπόν πώς διαμορφώνεται η κατάσταση, πώς αντιμετωπίζετε εσείς την καθημερινότητα αυτή και τι γίνεται με το προσωπικό και τα ασθενοφόρα. Κοιτάξτε, είναι μια κατάσταση πάγια εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δυστυχώς οι κυβερνήσεις διαχρονικά δεν σκύβουν πάνω από το πρόβλημα. Παρά το γεγονός ότι η Ελλάδα φημίζεται για τον τουρισμό της, είναι η βαριά βιομηχανία, δυστυχώς δεν γίνονται αυτά που πρέπει να γίνονται, τουλάχιστον όσον αφορά την υγεία, για να αισθάνονται και οι εσωτερικοί τουρίστες, αλλά και από το εξωτερικό ασφάλεια όταν θα πάνε σε κάποιον άλλον προορισμό πέρα από το σπίτι τους. Κάθε χρόνο λοιπόν, όπως και πέρσι, αν θυμάστε, είχαμε κάποιες τραγικές ελλείψεις και θανάτους ανθρώπων σε νησιά, αλλά και σε τουριστικές περιοχές, σε χερσαίο τμήμα, για παράδειγμα Χαλκιδική κτλ. Που συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Πέρσι τέτοιο καιρό είχαμε τις διαβεβαιώσεις, μάλιστα ακούσαμε τον τότε Υπουργό Υγείας, τον κύριο Χρυσοχοΐδη, και τον Πρωθυπουργό, ότι θα γίνουν άμεσα προσλήψεις στο ΕΚΑΒ. Σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν έχει γίνει ούτε μία πρόσληψη. Αντιθέτως, δουλεύουμε με πατέντες και αλχημίες. Και για να εξηγηθώ γι' αυτό, να πω ότι από πέρσι μέχρι φέτος το μόνο πράγμα που έχει αλλάξει είναι η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, η οποία έγινε πέρσι και έβαλε πάνω στα ασθενοφόρα να οδηγάνε απλώς, γιατί περαιτέρω γνώσεις δεν είχαν, στρατιωτικούς, πυροσβέστες, οδηγούς ΟΤΑ και τον καθένα που έχει δίπλωμα για να μπορεί να οδηγήσει ένα ασθενοφόρο. Αλλά φέτος πήγαμε ένα βήμα παραπάνω, βάζοντας απλούς μαθητές των ΙΕΚ-ΕΚΑΒ, χωρίς να έχουν τις απαραίτητες γνώσεις και την πιστοποίηση, να βρίσκονται ως πλήρωμα μέσα στο ασθενοφόρο, όχι να οδηγάνε, να βρίσκονται ως πλήρωμα πίσω στην καμπίνα του ασθενούς, ούτως ώστε να προσφέρουν πρώτες βοήθειες, μην έχοντας φυσικά και τις γνώσεις. Όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, είναι επικίνδυνα πράγματα. Αντί να σκύψουμε πάνω στο πρόβλημα και να κάνουμε τις απαραίτητες προσλήψεις που πρέπει να γίνουν, δυστυχώς έχουμε όλα αυτά τις μεθοδεύσεις για να μπορέσουμε να κρύψουμε ουσιαστικά το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Μάλιστα. Ούτε λοιπόν επί Αδόνιδος Γεωργιάδη έχει υπάρξει βελτίωση. Αντιθέτως, μας περιγράφεται μια επιδείνωση της κατάστασης, κύριε Τσιτσιλικάκη, όλο αυτό το διάστημα. Είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή, τώρα, όταν πρέπει να γίνουν προσλήψεις, μιλούσαμε πέρσι για τουλάχιστον 1.000 προσλήψεις. Αυτή τη στιγμή, ένας διαγωνισμός που τρέχει με 200 υποτίθεται προσλήψεις δεν έχει ολοκληρωθεί, δεν έχει μπει ούτε ένας άνθρωπος καινούριος στο ΕΚΑΒ, δηλαδή ένας εργαζόμενος μόνιμος για να καλύψει αυτές τις πάγιες ανάγκες που υπάρχουν. Αντιθέτως, βάζουμε τους μαθητές, καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά είναι επικίνδυνα για τον πολίτη και φυσικά για όποιον βρίσκεται στο σύστημα υγείας. Κύριε Παπα-Νικολάου, τα βιώνετε κι εσείς ευρισκόμενοι στα νοσοκομεία. Αλλά έχετε απογευματινά χειρουργία όμως, κύριε Παπα-Νικολάου. Δεν μπορείτε να παραπονεθείτε. Τέλος πάντων, ναι. Αυτή η ιστορία με τα απογευματινά χειρουργία, όπως είχαμε προβλέψει, έχει εξελιχθεί σε ένα τεράστιο φιάσκο. Ό,τι είχαμε πει από την πρώτη στιγμή έχει επιβεβαιωθεί πανηγυρικότατα. Η τελευταία εξέλιξη είναι ένα έγγραφο που έστειλε η διεύθυνση του νοσοκομείου Παπαγεωργίου Θεσσαλονίκης, ναι, το οποίο είναι ένα από τις δύο μόνο νοσοκομιακές μονάδες της χώρας που
που έχει κάνει μεγάλο αριθμό το απογευματινών έγγραφο, να το δείξουμε και να μας πείτε λοιπόν. Ναι, δείξτε το. Ναι, εδώ λοιπόν, πείτε μας λοιπόν κύριε Παπα-Νικολάου, με αυτό το έγγραφο. Ναι, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Η διοίκηση του νοσοκομείου Παπαγεωργίου αποποιείται την αστική ευθύνη από τυχόν επιπλοκές των απογευματινών επιπληρωμή χειρουργείων, γιατί όπως ξεκάθαρα και 2 φορές αναγράφεται στο έγγραφο, τα θεωρεί παροχή ιδιωτικού έργου. Δηλαδή ότι δεν έχει καμία ευθύνη η διοίκηση του νοσοκομείου που κάνουν ιδιωτικό έργο κάποιοι γιατροί, και γι' αυτό τους καλεί να κάνουν οι ίδιοι ασφάλεια αστικής ευθύνης, γιατί η διοίκηση για αυτές τις επιπλοκές που μπορούν να συμβούν δεν φέρνει καμία απολύτως ευθύνη. Δηλαδή ουσιαστικά η διοίκηση του νοσοκομείου Παπαγεωργίου διαψεύδει ένα μεγάλο μέρος από το αφήγημα του Υπουργού Υγείας κ. Γεωργιάδη. Τα άλλα που έχουν διαψευστεί από αυτό το αφήγημα, υπενθυμίζω, είναι πρώτον το αφήγημα που έλεγε ότι τάχα μου τα 50.000 πρώτα απογευματινά χειρουργεία με συγχωρείτε, δεν θα επιβάρυναν τους ασθενείς, γιατί θα πλήρωνε τη συμμετοχή των ασθενών του Ταμείου Ανάκαμψης. Δεν έχει πληρώσει κανένα. 0. Κανένα. Δεύτερον, αφήγημα που έχει διαψευστεί πανηγυρικά, ότι δήθεν αυτό το μέτρο ήταν για να μειώσει τη λίστα αναμονής. Η πραγματικότητα είναι ότι αρκετοί από αυτούς τους ασθενείς που έχουν οδηγηθεί εκβιαστικά σε απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία ήταν εκτός λίστας, επαναλαμβάνω, εκτός λίστας, και το ομολόγησε και ο ίδιος ο κύριος Γεωργιάδης μέσα στη Βουλή. Είναι γραμμένη στα πρακτικά της Βουλής αυτή η ομολογία, όχι μόνο σε κάποιο κανάλι, έτσι. Το άλλο που διαψεύστηκε πανηγυρικά είναι ότι δήθεν δεν θα αφορούσαν αυτά τα επιπληρωμή χειρουργία ογκολογικές επεμβάσεις, δηλαδή καρκινοπαθείς. Έχουμε δει τουλάχιστον 2 διοικητές νοσοκομείων που διορίζονται από το κυβερνών κόμμα, όπως ξέρετε, να καμαρώνουν κιόλας που χειρουργήθηκαν εκβιαστικά στα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία καρκινοπαθείς, όταν ογκολογικές επεμβάσεις. Και έχουμε δει και το άλλο το απίστευτο, που είναι και ακρεφνώς παράνομο, έτσι, να οδηγούνται εκβιαστικά στα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία επίγοντα περιστατικά. Επαναλαμβάνω, επίγοντα περιστατικά που έπρεπε να αντιμετωπιστούν στο χειρουργείο των επιγόντων περιστατικών της Γενικής Εφημερίας του συγκεκριμένου νοσοκομείου, του όποιου νοσοκομείου. Επίσης, έχουμε κάθε μέρα καινούργια χαράτσια για τους ασφαλισμένους και τους φορολογούμενους. Έχει αυξηθεί στον ουρανό η συμμετοχή των ασφαλισμένων στα φάρμακα, και από ό,τι διαβάζετε και μαθαίνετε θα αυξηθεί και άλλο μετά τις τελευταίες εξελίξεις. Έχει αυξηθεί στον ουρανό η συμμετοχή των ασφαλισμένων σε εξονοσοκομιακές διαγνωστικές εξετάσεις, έτσι. Υπενθυμίζω ότι από 1η Μαΐου υπάρχει καινούριο χαράτσι, καινούριο επιπρόσθετο, για κάθε μικροβιολογική εξέταση, για κάθε παραπεμπτικό άλλο 1 ευρώ από την τσέπη του ασφαλισμένου, για κάθε απεικονιστική εξέταση άλλα 3 ευρώ χαράτσι από την τσέπη του ασφαλισμένου, συν το απίστευτο γεγονός ότι ο κύριος Γεωργιάδης κατάργησε αυτό που επικρατούσε μέχρι τώρα, δηλαδή ο παραπέμπων γιατρός, εγώ για παράδειγμα, όταν συνταγογραφώ μια αξονική ή μια μαγνητική, να συνταγογραφώ και το σκιαγραφικό. Αυτό το αφαίρεσε, έτσι ώστε διαγνωστικές αλυσίδες να ζητάνε άλλο 1 χαράτσι, 5 έως 10 ευρώ λέει έξοδα συνταγογράφηση σκιαγραφικού. Και αυτό από την τσέπη του ασφαλισμένου. Οπότε ο κύριος Γεωργιάδης πρέπει να απαντήσει στο εξής, το οποίο το ρωτάμε από 15 Φεβρουαρίου και δεν το απαντάει. Απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία να τσοντάρουν οι ασφαλισμένοι στα λειτουργικά έξοδα των νοσοκομείων, αύξηση συμμετοχή στα φάρμακα, αναστολή προσλήψεων πλήρης, γιατί όλα τα άλλα είναι δικαιολογίες, και στο ΕΚΑΒ που είπε προηγουμένως ο συνάδελφος, και στα νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας, απλήρωτοι προμηθευτές νοσοκομείων, αύξηση της συμμετοχής στις διαγνωστικές εξετάσεις. Άρα λοιπόν, πού πηγαίνουν τα λεφτά του ΕΟΠΗ? Το ρωτάμε επίμονα από 15 Φεβρουαρίου. Απάντηση δεν έχουμε πάρει. Στα νοσοκομεία δεν πάνε, στο ΕΚΑΒ δεν πάνε, στους ασφαλισμένους δεν πάνε. Σε ποιες τσέπες ενθυλακώνονται?
οι ασφαλιστικές εισφορές των ασφαλισμένων. Τι εννοείτε, κύριε Παπα-Νικολάου, για γίνετε λίγο. Είναι πολύ απλό το Εσείς δεν μασάτε τα λόγια σας. Τι εννοείτε, σε ποιες τσέπες πηγαίνουν? Εγώ έχω απάντηση, αλλά ο Υπουργός Υγείας κρύβεται και δεν τη δίνει. Πρώτον, πηγαίνουν σε διάφορους κρατικοδίαιτους τάχα επιχειρηματίες της ιδιωτικής περίθαλψης, οι οποίοι έχουν σκανδαλώδεις συμβάσεις με το δημόσιο για να απομυζούν παχτολούς δημόσιου χρήματος. Πηγαίνουν σε σκανδαλώδεις υπερτιμολογήσεις ιατρικών υλικών. Τα αναλώσιμα ιατρικά υλικά εξακολουθεί η Ελλάδα, τα ίδια υλικά του ίδιου κατασκευαστή, έτσι, να τα πληρώνει 2 και 3 φορές πάνω από ό,τι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μάλιστα. Και πηγαίνουν σε διάφορες τέτοιες κατευθύνσεις. Φαγοπότη, καταλάβαμε. Μάλιστα. Ο Υπουργός Υγείας αρνείται να απαντήσει που πηγαίνουν. Κύριε Αντιπρόεδρε. Να συμπληρώσω λίγο, λίγο σε αυτό που είπε ο κύριος Παπα-Νικολάου, ότι δεν πηγαίνουν μόνο εκεί. Πηγαίνουν και σε συμβάσεις με ιδιωτικά ασθενοφόρα που κάνουν τα νοσοκομεία να διακομίζουν ασθενείς οι οποίοι βγαίνουν από τα νοσοκομεία. Και στο επόμενο διάστημα θα γίνουν και κάποιες άλλες συμβάσεις με ιδιωτικά ελικόπτερα από το εξωτερικό και διασώστες από το εξωτερικό, ούτως ώστε να έρθουν να κάνουν πρωτογενείς διακομιδές τη στιγμή που όλοι οι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ το Δεκέμβριο ολοκλήρωσαν την εκπαίδευσή τους και έχουν πλέον έναν τίτλο. Αυτό είναι συγκλονιστικό που λένε, Βόβα. Σκάνδαλο μεγατόνων. Δεν μπορεί να υποκαταστήσει τον εκπαιδευμένο άνθρωπο. Σε παρακαλώ. Τον εκπαιδευμένο άνθρωπο του ΕΚΑΒ κανένας μισθοφόρος του εξωτερικού. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το άλλο αυτό είναι το σημαντικό. Είναι για πάλι, κύριε Τσιτσιλικάκη, για πείτε τι θα κάνουν, θα φέρουν ιδιωτικά. Θα μισθώσουν ελικόπτερα. Σωστά. Έχει ψηφιστεί ένας νόμος. Θα δημιουργηθούν 5 βάσεις αεροδιακομιδών, επίγουσων αεροδιακομιδών, πρωτοβαθμίων, δηλαδή σε ένα τροχαίο, σε κάποια άλλη περίπτωση, ας πούμε, που χρειαστεί να διακομιστεί ένας ασθενής από το βουνό, από κάπου που είναι στον τόπο του ατυχήματος στον δρόμο, θα σηκώνεται ένα ελικόπτερο όταν θα κρίνεται αυτό απαραίτητο. Θα σηκώνεται ένα ελικόπτερο, αλλά σε αυτό το ελικόπτερο μάλλον αυτό θα έχει σύμβαση, θα είναι από το εξωτερικό, μπορεί από την Ιταλία, από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και μέσα σε αυτό θα υπάρχουν γιατροί και διασώστες, οι οποίοι θα είναι Ιταλοί, Σκοπιανοί. Αυτό είναι σκάνδαλο. Δεν ξέρω ποιος είναι και δεν θα είναι Έλληνες. Συγγνώμη, μου επιτρέπετε να πω κάτι? Μισό λεπτό, κύριε Παπα-Νικολάου, να ολοκληρώσω ο κύριος Τσιτσιλικάκη. Γι' αυτό θέλω να πω, για τα ελικόπτερα. Ναι. Εμείς λοιπόν λέμε ότι είμαστε εδώ, έχουμε ολοκληρώσει την εκπαίδευσή μας το προηγούμενο διάστημα. Έχουμε πει στην κυβέρνηση ότι είμαστε καθόλου έτοιμοι για να κάνουμε αυτού του είδους τις διακομιδές. Άρα δεν υπάρχει λόγος, δεν μπορούμε να καταλάβουμε για ποιο λόγο να πρέπει κάποιος να κάνει σύμβαση με διασώστες και ιατρικό προσωπικό από το εξωτερικό, τη στιγμή που υπάρχουν και γιατροί και διασώστες του ΕΚΑΒ, οι οποίοι είναι απολύτως εκπαιδευμένοι. Άρα αυτό γιατί το κάνουν, κύριε Τσιτσιλικάκη, για να κάνουν παιχνίδι με ξένα συμφέροντα? Για μίζες. Είναι αυτό που είπε ο κύριος Παπα-Νικολάου σε συνέχεια του σχολείου του σχετικά με το πού μπορεί να πηγαίνουν κάποια λεφτά, τα οποία είναι για τους Έλληνες πολίτες. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι σωστό. Εγώ νομίζω θεωρούμε όλοι μας ότι δεν είναι σωστό. Λίγο ψιλοϊδιωτικοποιείται, έως πολύ χοντρό ιδιωτικοποιείται η δημόσια υγεία. Και γι' αυτό ακριβώς όλο αυτό μας βρίσκει αντίθετους. Θα ήθελα όμως να κάνω και ένα μικρό σχόλιο σχετικά με την κάλυψη τη νομική, η οποία υπήρχε αυτό το έγγραφο του διοικητή του νοσοκομείου. Αναρωτιέται κανένας ποια νομική κάλυψη έχει ένας μαθητής ο οποίος θα πάει να προσφέρει πρώτες βοήθειες σε έναν άνθρωπο μην έχοντας τις απαραίτητες γνώσεις? Αναρωτιέται κανείς το προηγούμενο διάστημα, όταν υπήρξε αυτό το τραγικό δυστύχημα των τεμπών, τότε όλοι πέσαν πάνω σε έναν άνθρωπο ο οποίος ισχυρίστηκαν όλοι ότι ήταν ανεκπαίδευτος, και τώρα αυτή τη στιγμή βάζουμε πάλι ανεκπαίδευτους, αντί να μάθουμε από τα λάθη μας, βάζουμε πάλι ανεκπαίδευτους να βρίσκονται πάνω και να προσπαθούν να σώσουν ανθρώπινες ζωές μέσα στα ασθενοφόρα. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι τραγικά, θα πρέπει άμεσα να καταργηθούν και άμεσα θα πρέπει να γίνουν οι απαραίτητες προσλήψεις, γιατί το να προσπαθούμε ουσιαστικά να κρύψουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλί, βρίσκοντας τέτοιου είδους πατέντες με στρατιωτικούς πυροσβέστες, ΟΤΑ και μαθητές, ουσιαστικά δηλώνουμε πραγματικά την αδυναμία μας να μπορέσουμε να καλύψουμε το σύστημα υγείας όπως πρέπει να το καλύψουμε, με διασώστες, ιατρικό προσωπικό, γενικότερα και στα νοσοκομεία αλλά και στο ΕΚΑΒ. Κύριε Γάκη, τι λέτε εσείς για αυτά? Να προσθέσω κάτι. Μια φράση από τον κύριο Παπα-Νικολάου για να κάνει και το... Μισό λεπτό, κύριε Γάκη, προσοχή. Αυτό που ανέφερε ο κύριος Τσιτσιλικάκης με τα ελικόπτερα, τα μισθωμένα κάποιων ιδιωτικών εταιριών με αμφιλεγόμενα πληρώματα,
δεν είναι μόνο κατασπατάληση δημόσιου χρήματος. Είναι πολύ επικίνδυνο και υπάρχει προηγούμενο. Τι εννοείτε? Θυμάστε τι είχε γίνει επί κυβέρνηση Σιμίτη? Το σκάνδαλο με τα Ιταλικά. Ναι, δεν ήταν απλό σκάνδαλο κατασπατάληση χρήματος. Θρηνήσαμε 14 ανθρώπους. 14. Αν θυμάστε, το πρώτο ελικόπτερο που είχε πέσει ήταν με τη Σοφία Μπεφών. Έτσι και ακριβώς. Πέσανε και άλλα 2. Σύνολο νεκρών 14. Γιατροί, πιλότοι, διασώστες και ασθενείς. Δεν έγινε καμία ΕΔΕ, ούτε καν ΕΔΕ. Δεν τιμωρήθηκε ποτέ κανένας. Θα ξανά έχουμε τα ίδια τώρα δηλαδή. Κύριε Γάκη. Και να δούμε λίγο την, από τότε και μετά. Συγγνώμη κύριε Γάκη. Από τότε, σε συνέχεια αυτό που είπε ο κ. Παπα-Νικολάου. Ναι, πράγματι έτσι είναι ακριβώς. Και από τότε λοιπόν που η πολεμική αεροπορία ανέλαβε αυτού του είδους τις αεροδιακομιδές, δεν είχαμε από τότε ούτε μία πτώση ελικοπτέρου, ούτε έναν θάνατο ο οποίος να προήλθε από τέτοιου είδους ατύχημα. Άρα λοιπόν ενδεχομένως ένας πλημελής έλεγχος και γενικότερα συντήρηση των ελικοπτέρων να δημιούργησε όλο αυτό και δεν ξέρουμε τι θα συμβεί κάτι παρόμοιο στο μέλλον. Κανένας πιλότος δεν είναι εύκολο να χειριστεί τα ελικόπτερα, ειδικά στα νησιά. Τότε τα πορίσματα λέγανε ότι δεν γνωρίζαν οι πιλότοι γιατί υπήρχαν κάποια ρεύματα, γενικά η μορφολογία. Άρα λοιπόν εμείς που είμαστε εδώ γνωρίζουμε να μιλήσουμε όταν θα πάμε να παραλάβουμε και έναν ασθενή, να το μιλήσουμε και στα ελληνικά. Σκεφτείτε τώρα να πάει κάποιος να πάρει ένας Ιταλός, ένας οποιοδήποτε από το εξωτερικό, Σκοπιανός, Βούλγαρος, οποιοδήποτε τέλος πάντων, να πάει να δώσει πρώτες βοήθειες και να προσπαθεί να μιλήσει σε ποια γλώσσα άραγε με κάποιον ο οποίος είναι κάτω. Όλο αυτό είναι χάσιμο χρόνο. Μα ούτε με εσάς δεν θα μπορεί να συνεννοηθεί, ούτε με τα κεντρικά του ΕΚΑΒ δεν θα μπορεί να συνεννοηθούν. Τι λέμε τώρα? Μάλιστα, κύριε αυτό Γάκη, που είπε ο κ. Παπα-Νικολάου είναι πολύ σημαντικό για το έγκλημα Σιμίτη τότε που είναι ατιμόρυτο. Κύριε Γάκη, να ακούσουμε και τον κύριο Γάκη. Ακριβώς. Και επειδή έχουμε την μνήμη, καταρχάς χαίρομαι που συνυπάρχουμε με τον κύριο Παπα-Νικολάου, με τον οποίο γνωριζόμαστε. Είναι ένας αμύντορας του Εθνικού Συστήματος Υγείας διαχρονικά και ειλικρινέστατος. Λοιπόν, και δεν έχει αριστεί σε καμία κυβέρνηση, κύριε Γάκη, ποτέ. Σε καμία, ακριβώς. Μπράβο, ακριβώς. Λοιπόν, η όλη υπόθεση είναι ότι το κόστος αυτής της ενοικίασης είναι πολύ μεγαλύτερο από το κόστος αγοράς ελικοπτέρων, τα οποία θα μπορούσαν να τα πετούσε το προσωπικό, το εκπαιδευμένο προσωπικό του ΕΚΑΒ και η ελληνική αεροπορία. Και να έχουμε ύψιστο βαθμό ασφαλείας και να μην ξαναπάθουμε αυτά. Αλλά βλέπετε ότι σήμερα όλα όσα βλέπετε να γίνονται γύρω σας είναι επανάληψη των όσων γίνονταν επί Σιμίτη. Ο κύριος Παπα-Νικολάου είναι όχι τόσο παλιός όσο εγώ, αλλά θα θυμάται την περίοδο εκείνη με τα γάντια, τις καραβιές με τα γάντια που σχίζονταν κλπ. Τα ίδια φαινόμενα ζούμε σήμερα. Τώρα, να κρατήσω μία επιφύλαξη, κύριε Παπα-Νικολάου, για το έγγραφο του Παπαγεωργίου. Ξέρετε, το Παπαγεωργείο έχει ειδικό νομικό καθεστώς. Δεν ξέρω αν μπορεί να καλύψει. Είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, αλλά προσέξτε. Οι γιατροί είναι γιατροί κλάδου ΕΣΥ. Σωστά. Είναι ειδική δημόσια λειτουργή. Βέβαια, γιατροί ΕΣΥ είναι. Αν είναι ΕΣΥ, υποχρεούται να τους καλύψει. Αντιθέτως, λοιπόν, λέει εδώ, θα πρέπει να έχουν συνάψει ατομικό ιδιωτικό συμβόλαιο ασφαλιστικής κάλυψης, το λέει ο Γενικός Διευθυντής. Να ευχαριστήσω τον κύριο Παπα-Νικολάου και τον κύριο Τσιτσιλικάκη, αντιπρόεδρο των εργαζομένων στο ΕΚΑΒ, για τις πολύ χρήσιμες αποκαλυπτικές πληροφορίες και καταγγελίες που έγιναν. Ένα πάρα πολύ σύντομο σχόλιο. Πάρα πολύ σύντομο. Πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Πρέπει να πάω στο διάλειμμα, θα τα πούμε μετά. Ήδη έχουμε υπερβεί το χρόνο, Κωνσταντίνε, γιατί θα επανέλθουμε να δούμε τι εξέλιξη και στο θέμα του συμπολίτη μας, του κυρίου Μικιού, στη σύλληψή του στη Θεσσαλονίκη. Το είχα κάνει τόση ώρα, ευχαριστώ. Πάμε στο διάλειμμα.